Γεια σας. Ναι, σήμερα θα παίξουμε ξανά Happy Wheels 2. Πάμε να παίξουμε για να γελάσετε, να γελάσετε, τα λοιπά. Πάμε. Ναι, θα παίξουμε τώρα Happy Wheels. Αρχίζουμε να παίζουμε. Αυτή η δεύτερη φορά παίζουμε Happy Wheels. Όσο λοιπόν το πρώτο βίντεο, θα βάλω link στο description. Sorry. Τουτρούτ. Νικητά. Ας παίξουμε ένα. Ωραία. Μετά από αυτή την καθυστέρηση ξαναπέζουμε ένα στάδιο. Μετά να ξέρετε, μετά την καθυστέρηση, για να βάλω πιο πολύ αίμα, για να είναι πιο αβιαστικό. Δηλαδή, βασικά αβιαστικό το έλεγα. Αλλά και αβιαστικό, και αν είναι και σε full φαίνεται και σαν ketchup περισσότερο. Ωραία. Πώς θα... Μήπως... Αν... Πάμε να παίξουμε ένα άλλο στάδιο. Ας παίξουμε αυτό. Δεν πρέπει να κάνουμε... ναι. Να πετάξουμε τα φρούτ. Γιατί... Πιάσ' το φρούτ. Ξέχασα τα κουμπιά. Ωραία. Ξεχάσει τα κουμπιά και κοίταξε για να βρω τα κουμπιά, αλλά το κουνούτσι δεν τα πιάνει. Παίξουμε άλλο στάδιο. Με τον μπομπό. Το ίδιο είναι. Δεν πειράζει. Ας το ξαναπαίξουμε. Πέφανα. Πάμε να παίξουμε ένα άλλο στάδιο. Σαν σε αυτό. Ωραία. Ξεκόλλησε. Πάμε. Τι είναι αυτό? Δεύτερο μηχανάκι. Βασικά η καλύτερη ερώτηση ήταν τι κάνω με αυτό το μηχανάκι. Μάλλον πρέπει να τους σκοτώσω. Να το φυγάω τώρα. Να ξέρετε, με το πάνω βελάκι το βηγάμε. Ας το ξαναπαίξουμε. Κάτσε. Κατάλαβα. Κατάλαβα τι πρέπει να κάνουμε. Έτσι πως είμαστε πρέπει να πιάσουμε το τιμόνι. Και να πατήσουμε βασικά το space. Και να το... οδηγήσω. Λοιπόν, έπαιξε πώς να το πω. Έπαιξε μπερδεύτηκα. Το έπαιξα μέχρι να βρω κάποια λύση, αλλά δεν βρήκα καμιά. Τι γελίο. Ήταν τόσο γελίο αυτό. Ας το ξαναπαίξουμε για ένα γελίο Victory. Θα παίξουμε πάλι στον εδώ. Κόβω κεφάλα. Προσοχή. Κόβουμε κεφάλα.
δεν... Έτσι, τι έκανα αυτό τώρα. Γελίο. Θα παίξουμε με τον... με αυτόν που έχει το μηχανάκι. Να κοβέρω πάρα. Αλλά η Βασίλη εδώ, δηλαδή, ξέρετε, αυτός, να ξέρετε, αυτός εδώ, ο Άι Βασίλης είναι ο κανονικός. Για όσοι είναι μικροί και νομίζουν ότι ο Άι Βασίλης είναι αυτός με τα κόκκινα, ο χοντρός με τα κόκκινα, δεν είναι αυτός. Ενώ Βεζί έχει πεθάνει. Αλλά αυτός είναι από την Coca-Cola. Ο αληθινός είναι πνεύμα. Εντάξει. Wow. Ναι, έχασα. Μπαμπα. Γιατί πηγαίνουμε σε τέτοια μέρη που συνέχεια σκοτωνόμαστε. Καλή ερώτηση για μένα. Αλλά δεν ξέρω. Να σε απαντήσω. Τώρα το πατάγκο μου θέλω να δω τι θα γίνει. Καρπόφηκε μες στο τέτοιο. Σπεξιμένα με τον παππού. Ποιος είναι αυτός ο μαλάκας που βάζει. Γεια μου. Ναι. Έλα παππού. Έλα γε μου, σώσε με. Πεθαίνω. Γε μου. Οπότε διάβασα λέει ένα SmackDown, να παίξουμε ένα SmackDown. Σε βγάλω WWE. Πώς, αφού δεν μπορούμε. Σε έχω βγάλει. Βοήθησε με και μου να σηκωθώ. Πες με SmackDown, πρέπει να σηκωθώ για να σε πλακώσω. Μα ούτε εγώ μπορώ. Ας ξαπαίξουμε. WWE. SmackDown. Οπα. Όχι, έλα. Πιάσω το τραπέζι. Οπα, ωραία, το σηκώνω αυτό το λάγα. Πιάσω το τραπέζι, πιάσω τα πόδια. Ωραία. Σύλλον WWE, έλα παππού. Ωραία. Λοιπόν, το έπαιξα και τον έπιασα αυτόν τον παπάρα έτσι στην πιάνω. Αλλά δεν μπορώ να τον νικήσω. Οπότε πάμε να παίξουμε άλλο στάδιο. Τι λέει. Αχ, πάτσα edit. Ξέρετε μενού ήθελα να πατήσω. Αν δεν έχει άλλο. Τώρα πειράζει. Θα βρω. Αυτό τώρα πώς παίζεται. Α, το ίδιο με πριν, περίπου. Αναρωτιέμαι αν έχει Victory όταν θα τελειώσει όλο αυτό εδώ πέρα. Από ό,τι έχω καταλάβει είναι ένα τελείωτο. Δεν τελειώνει ποτέ. Ή μάλλον έκανα λάθος, δεν ξέρω. Δεν τελειώνει ποτέ. Πόσο μεγάλο είναι. Αχα. Road. D353 Desert. Τι έρημος είναι αυτή. Η έρημος έχει άμμο. Εδώ δεν έχει άμμο. Δεν ξέρω αν είναι παιχνίδι, αλλά πάλι θα έπρεπε να έχει άμμο για να λέει την έρημος. Αλλά θα λέει την μπλα. Thank you for playing the truth. Κατάλαβα τι εννοούσε έρημος. Εκείνο το κίτρινο τραγωνάκι το εννοούσε έρημο. Πάω παίξουμε με τον μπαμπά. Άμα αυτόν νόμιζε πως ήταν ο μπαμπάς. Wow.
τα ψέματα, κοιτάξτε. Πάμε να παίξουμε τον μπαμπά. Μπαμπά, ναι γε μου, γιατί πρέπει συνέχεια να μας χτυπάνε κάτι επικίνδυνα πράγματα και να πεθαίνουμε. Δεν ξέρω γε μου, αλλά τώρα που φάραμε, μη μιλάς. Βλακεία αυτό που είπα, αυτό το έχουμε παίξει. Σκοτώθηκα μόνος. Παίξουμε, δεν το έχουμε παίξει καθόλου. Αυτό. Με τον παππού. Οχο! Ευθυνάζομαι. Τουτρούτ! Πήρα κοιτούτο και καταστράφηκα εντελώς. Πάει το καλοσάκι. Τουτρούτ! Είμαι τουτρούτ και κνάχτηκα και μέσα γκάφια το ξεφάνηκαν τα χέρια μου. Μόνο αυτά έχει. Πάμε να γράψουμε. Α, ναι, είναι ελληνικά. Sorry που δεν είμαι ο Τούτζε και τα παίζω. Αλλά κάνουμε. Εξάλλου είμαι μοναδικός που θα τα παίξω, πιστεύω. Όπα, ακόμα ζω. Κοιτάξτε! Είδατε τι έγινε. Είδατε, κόλλησε το σώμα του, βγήκαν όλα τα έντερα, προχωρούσε το βανάκι. Wow, βγήκαν όλο αυτό έξω. Ιουνι. Πολύ ωραία, πάμε. Συνεχίζουμε αυτό το παιχνίδι. Μου πήρε το κεφάλι. Μου πήρε το κεφάλι τόσο εύκολα. Πάμε για άλλο σαν. Αυτό με τον Άγιο Βασίλη θα έχει πλάκα μαγικά. Ή όχι. Τι. Αχα. Τέλειο. Λαλαλα. Παίξουμε αυτό με το παππού. Όπα. Α, αυτό με την βόμβα μου πάλι. Το παίξα την προηγούμενη φορά. Φίλε, εσύ ψηλέ. Θες σκάρπ, θες όλα κύβι. Βοήθεια! Πάμε παίξουμε τον μπαμπά, να παίξουμε άλλα 2-3 στάδια. Ωραίο χάσιμο. Εντάξει, πως τρέχουν τα αίματα. Παλαβείο, δεν τερμάτισα, δεν το πέρασα αυτό. Ενώ διστάβει να το περάσει, έλα. Όπα, συνεχίζω. Με κόψε λίγο, το ακόμα συνεχίζω. Προχωρά. Εντάξει, τα κατάφερα για τον Τούντζι Σπάκφουλ. Τέλειο. Είναι ωραία αυτά. Αχα. Τώρα παίζουμε ένα. Εντάξει, εμφανίστηκε. Θα σπάσει κάποιο σημείο έλικας. Οπα, κουτί. Ωραία. Είπα πριν άλλα 2 στάδια. Τώρα είναι, θα παίξουμε άλλα 2. Και είναι το πρώτο και το 3. Θα παίξουμε άλλα 2. Το εννοώ. Μπαμπα. Ναι, γε μου. Αυτό το στάδιο δεν έχει καθόλου. Δεν ξέρεις, όπως τις άλλες φορές που είχε να σκότωναν.
Γύρω από ό,τι έχω καταλάβει είναι το μοναδικό στάδιο που δεν έχει εφανάσιμους αγίδες και σκοτώμενο. Ωραία. Πού θα πάμε στο παππού? Παππούς έχει πεθάνει. Πότε? Όταν ήσουν πολύ μικρός. Και έτσι ακριβώς πέθανες κι εσύ. Bye. Προχωράμε. Κάνει πιτάλι, άντε. Πολύ αργά κάνεις. Αχα. Δεύτερο victory. Το πέραστα. Ωραία. Πάμε για το τελευταίο στάδιο. Θα σου πω ένα bye. Win. Μπαμπά. Ω, αυτό είχε τέτοιο. Θες λέει να πηγαίνω αργά. Αυτό είχε... Τουτρούτ. Α, όχι. Fuck. Τι έχει αόρατο τοίχο. Μπαμπά. Γιατί είναι ένα στάδιο δύσκολο για μου. Σε παρακαλώ, φύγε. Ένα επικίνδυνο στάδιο και πρέπει να πέσω κάτω για να σε πατήσω να πεθάνεις, μπαγιέ μου. Και μπαϊκόσμε, δεν θα πω αυτό το γραμμό, αλλά δεν έπαιξα. Όχι, τελευταίο στάδιο. Εξάλλου το προηγούμενο τερμάτισα, οπότε μπορώ. Οπα. Παίζω ένα στάδιο, πυροβολάει αυτό. Το άρχισα πιο πριν, αλλά δεν ξεκίνησα να δεις κάμερα. Ωραία. Προχωράμε. Όπα, μην πέρασουμε αυτές τις χαζόμπολες. Τι έγινε? Α, εντάξει. Έγινε. Γυρίσαμε. Γεια μου. Είσαι καλά αυτή η φορά που πέθανες? Όχι μπαμπά, αυτή η φορά μέσα. Είσαι πολύ καλός παπάς. Είμαι πολύ καλός, Είσαι πολύ καλός γιο. Και επειδή είσαι τόσο καλός γιος και είσαι τόσο χρόνος, σου έχω μια έκπληξη. Τι? Φάνατος. Σου έχω μια έκπληξη μπαμπά. Εκπλήξη μπαμπά. Αν το και για σένα. Γεια μου. Επειδή βλέπω ότι έχεις χάσει τα χέρια σου, δεν αξίζει να ζεις. Οπότε, bye. Bye και σε σένα μπαμπά, γιατί πέθανες. Ναι, αυτό θέλω στο βίντεο. Κάντε like και subscribe. Bye. Και κάτι τελευταίο. Ναι, στείλτε μου ένα comment για να ξέρω πόσους στο βίντεο. Στείλτε μου ένα comment αν θέλετε να ξαναπαίξω Happy Wheel για τρίτη φορά. Ας πούμε θέλετε να παίξω FIFA 4 Pro, τέτοιο, αν θέλετε να παίξω μέχρι 15 κάτι άλλο. Bye!